Ελάτε κύριε Βρούτση. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριε Πρόεδρε, γίνεται πλέον αντιληπτό ότι η κυβέρνηση βρίσκεται σε πανικό. Βρίσκεται σε πανικό είτε γιατί βλέπει και παρακολουθεί τις δημοσκοπήσεις, είτε γιατί εισπράττει το κοινωνικό κλίμα το οποίο πλέον έχει γίνει χήμαρος απέναντί της, είτε γιατί παρακολουθεί τους οικονομικούς δείκτες, οι οποίοι δυστυχώς πάνε από το κακό στο χειρότερο, είτε γιατί είναι αναγκασμένη, έτσι που τα κατάφερε, να πάρει μέτρα 5,4 δισεκατομμύρια ευρώ, τα οποία σε λίγες μέρες θα φέρει στο Κοινοβούλιο, και καλυμμένα όμως, κάτω από την υποτιθέμενη ηρωική διαπραγμάτευση. Και καθώς είναι σε πανικό, κάνει λάθη. Λάθη όμως που άλλα διορθώνει, άλλα δεν διορθώνει. Αυτά τώρα που διορθώνει, μην νομίζει η κυβέρνηση ότι περνάνε στον ντούκου, η κοινωνία τα αντιλαμβάνεται και η κυβέρνηση εκτίθεται ανεπανόρθωτα. Και εννοώ το χθεσινό νομοσχέδιο, το οποίο πήρε και μία επικοινωνιακή διάσταση αρκετά μεγάλη, το οποίο κατατέθηκε, αφαιρέθηκε και όταν επανήλθε έλειπε μία διάταξη στην οποία χαριζόντουσαν φορολογικά πρόστιμα. Είναι έτσι ή δεν είναι? Και όσο αφορά τη σημερινή διαδικασία, θα προσπαθούσα να το αποφύγω προς τιμήν των συναδέλφων του ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίοι απέσυραν τη συγκεκριμένη τροπολογία, αλλά δεν μου το επιτρέπει αυτό η αιμονή του Υπουργού, του κ. Σπίρτζη, ο οποίος λέει ότι η διάταξη θα επανέλθει. Μια διάταξη η οποία κάτω από την πίεση της Νέας Δημοκρατίας και κάτω από την δική μας δέσμευση ότι θα καταθέσουμε ονομαστική ψηφοφορία αν δεν την αποσύρετε, την αποσύρατε. Μια τροπολογία η οποία ουσιαστικά χάριζε φορολογικά πρόστιμα λαθρεμπορίου, παραβάσεις από το λαθρεμπόριο. Άνοιγε διάπλατα την κερκόπορτα να χαρίζονται πρόστιμα, δεν ξέρουμε για ποιους, και σήμερα και στο μέλλον. Ουσιαστικά χρήματα και πόροι που θα έχανε το ελληνικό δημόσιο. Και θυμίζω, και μου θυμίζει μάλιστα η συγκεκριμένη διάταξη, τα μεγάλα λόγια του ΣΥΡΙΖΑ ότι δεν χρειάζονται μέτρα στην ελληνική κοινωνία, διότι υπάρχει ένας πλούτος. Από αυτό το βήμα, υπουργοί του ΣΥΡΙΖΑ, στις προγραμματικές δηλώσεις της πρώτης κυβέρνησης αριστεράς τον Ιανουάριο, υπάρχουν χρήματα σε λαθρεμπόριο, σε φοροδιαφυγή, 3 δισεκατομμύρια ακούγαμε. Πού είναι αυτά, υπουργοί της κυβέρνησης? Πού είναι αυτός ο πλούτος να τον φέρετε τώρα για να μην πάρετε τα 5,4 δισεκατομμύρια ευρώ μέτρα? Όμως αυτό το οποίο απορρέει σήμερα και χθες, όλο το τελευταίο διάστημα, και από τη λειτουργία την κοινοβουλευτική της κυβέρνησης, αλλά και από τη λειτουργία της γενικά, βγάζει κάποιος ένα συμπέρασμα. Ότι όλα πλέον, έτσι όπως κινούνται, θολά, με λάθος κινήσεις, με πανικό, υπηρετούν ένα και μόνο σκοπό. Με νύχια και με δόντια να μείνουμε στην εξουσία. Με κάθε κόστος, με κάθε τίμημα. Μπορεί να υπάρχει το τίμημα του πολιτικού κόστους για το ΣΥΡΙΖΑ, που σήμερα πλέον επίσημα από τις δημοσκοπήσεις φαίνεται ότι μόνο το 5,5% του ελληνικού λαού είναι ικανοποιημένο με το έργο σας. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό εάν πάτε σε εκλογές. Πάνω από τους μισούς βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ δεν θα υπάρχουν στην επόμενη Βουλή. Κρατήστε το. Δικαίωμά σας. Εμείς σας λέμε φύγετε, κάντε εκλογές για το καλό του τόπου και της Ελλάδας. Όμως, απ' την άλλη μεριά, η παραμονή σας δημιουργεί ένα κόστος, ένα βάρος στην τσέπη του κάθε Έλληνα φορολογούμενου, συνταξιούχου, ανέργου, εργαζόμενου που δεν βλέπει πλέον προοπτική, αλλά βλάπτει και την ίδια και τη δημοκρατία και τη διαφάνεια. Αυτά επιβεβαιώνονται μέσα από την πρακτική την οποία ακολουθείτε σε κάθε νομοθετικό σας έργο, όταν υπάρχει, ή στις τροπολογίες που φέρνετε τη μία μετά την άλλη. Εγώ πολύ απλά θέλω να πω, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι αυτό το θέατρο το οποίο παίχτηκε χθες με την παρουσίαση των 3 υπουργών, θέσεων υποτιθέμενων της κυβέρνησης περί μιας σκληρής διαπραγμάτευσης και της νομοθεσίας που θα έρθει την επόμενη εβδομάδα στη Βουλή για φορολογικό και ασφαλιστικό, δεν είναι τίποτα άλλο
παρά η απόλυτη υποκρισία και τα κεκαλυμμένα 5,4 δις τα οποία θα έρθουν στην τσέπη του κάθε Έλληνα. Αυτό προσπαθείτε να κρύψετε. Θέλετε να φέρετε τα μέτρα, αλλά και καλυμμένα. Να τα φέρετε με έναν τρόπο ότι και καλά είναι το προϊόν της σκληρής διαπραγμάτευσης. Άδικα μέτρα που θα είχαν αποφευθεί εάν ακολουθούσατε απλώς τις δικές μας μεταρρυθμίσεις και διαρθρωτικές αλλαγές που διέκοψε ο λαϊκισμός σας τον Ιανουάριο του 2015. Θυμίζω, γιατί έχει αξία στην κοινοβουλευτική διαδικασία να τα επαναφέρουμε στη μνήμη του λαού, ότι ανεβάσατε ένα ΦΠΑ το οποίο πήρατε στο 13% που εμείς το είχαμε μειώσει στην εστίαση, που αφορά εκατοντάδες χιλιάδες και επιχειρήσεις και εργαζόμενους που έβρισκαν δουλειά μέσα από αυτή τη διαδικασία, στο 23%. Καταργήσατε το φόρο, το επίδομα του φόρου που υπήρχε στους αγρότες για το πετρέλαιο, μειώσατε στο 60% το επίδομα θέρμανσης, φέρατε και πάλι το φόρο αλληλεγγύης που εμείς είχαμε καταργήσει, ανεβάσατε τα ειστήρια από το 1,20 στο 1,40, ακόμα ηχεί η φωνή του Πρωθυπουργού, ο οποίος έλεγε ότι με 1,40 δεν θα μπορεί ο εργαζόμενος γιατί θα χάνει το μισθό του ουσιαστικά στις μεταφορές. Και επειδή ήταν και η κυρία Φωτίου λίγο πριν εδώ και αναφέρθηκε και έχει και την τροπολογία για τα συγκεκριμένα θέματα φτώχειας και των αδύναμων κοινωνικών ομάδων, αξίζει να θυμίσω ότι η εξαγγελία εξαπάτησης του ΣΥΡΙΖΑ τον Ιανουάριο του 2015 ήταν 2 δισεκατομμύρια ευρώ για το κοινωνικό κράτος της χώρας, για τους ευάλωτους και αδύναμους, για να νικήσουμε την ανθρωπιστική κρίση, για να σταματήσουν οι αυτοκτονίες και να σταματήσει ο κόσμος να κρυώνει. Ξέρετε, ήρθε ο απολογισμός και έδειξε ότι από τα 2 δισεκατομμύρια φέρατε να νομοθετήσετε τα 200 εκατομμύρια που τα ψηφίσαμε και τελικά στον απολογισμό αντιμετωπίσατε την ανθρωπιστική κρίση μόνο με 106 εκατομμύρια ευρώ το 2015, τη στιγμή που η προηγούμενη κυβέρνηση έδωσε 755 εκατομμύρια ευρώ με το έντυπο Α21 στήριξη στην οικογένεια για πρώτη φορά και το δεύτερο και το πρώτο παιδί. Έδωσε 450 εκατομμύρια μέσα από τις θυσίες του ελληνικού λαού και από το περίσσευμα του πρωτογενούς πλεονάσματος που δημιουργήθηκε. Σας τυχιώνει η σύγκριση πλέον μαζί μας. Αλλά τα ψέματα έχουν κοντά ποδάρια. Όλα αυτά φαίνονται πλέον και είναι ορατά και στους Έλληνες, τους αδύναμους, τους ευάλωτους, που σήμερα βρίσκονται σε πολύ χειρότερη θέση, και το απέδειξε και η έκθεση της Τράπεζας Ελλάδος, που έδειξε ότι το 2015 υπάρχει απόκλιση 15% στα χαμηλά εισοδηματικά στρώματα σε σχέση με το 2014. Καλά, δεν αγωνιάτε, δεν συζητάτε μεταξύ σας? Τι κάνατε, τι φέρατε ειδικά στους αδύναμους Έλληνες? Μέσα σε όλο αυτό το περιβάλλον άκουσα ειδησιογραφικά και είναι άξιο λόγου ότι συζητάνε στην κυβέρνηση να ανεβάσουν, και αυτό δεν έχει ιστορικό προηγούμενο στο φορολογικό ελληνικό σύστημα, το ΦΠΑ από 23% στο 24%. Προειδοποιώ και προετοιμάζω την ελληνική κοινή γνώμη. Ποτέ στα ιστορικά δεδομένα του Υπουργείου Οικονομικών δεν υπήρξε φορολογία 24% στο ΦΠΑ. Και ακούγεται ως είναι πλέον δέσμευση της κυβέρνησης στη διαπραγμάτευση την ηρωική που κάνατε. Να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί, διότι και αν έχετε την πλειοψηφία των 153, μην νομίζετε ότι αυτή είναι αρκετή για να σας κρατήσει στην κυβέρνηση. Το ζήτημα το οποίο αφορά τα λάθη τα οποία δεν διορθώνονται, ανάλογα με αυτά που σήμερα διορθώσατε, αλλά έμεινε το αποτύπωμα της αδιαφάνειας, είναι τα λάθη των απευθείας αναθέσεων, τα οποία είναι πρωτόγνωρα, πρωτοφανή. Δεκάδες εκατομμύρια ευρώ ζητήσατε την εξοδότηση της Βουλής για απευθείας αναθέσεις, για τα νησιά του Αιγαίου, τα οποία εξαπατήσατε τους επιχειρηματίες των νησιών, στους οποίους θα καταργήσετε και το μειωμένο ΦΠΑ. Πέρα από αυτό, είχατε δεσμευτεί ως κυβέρνηση ότι το μεταναστευτικό θα το αντιμετωπίσετε με επίοικια απέναντι σε αυτές τις επιχειρήσεις, και τελικά δόθηκαν τα συσίτια και τα τρόφιμα της σύντησης των μεταναστών και των προσφύγων σε εταιρείες εκτός νησιών. Και μαζί με αυτά έρχεται και μία τροπολογία για την ΕΡΤ, την περίφημη ΕΡΤ, στην οποία για πρώτη φορά, και αυτό πάλι δεν έχει ιστορικό προηγούμενο, δίνεται τη δυνατότητα, κάτι για το οποίο επιβαρύνεται ο κάθε φορολογούμενος πολίτης, οι υπάλληλοι της ΕΡΤ, όπως τους έχετε διαμορφώσει σε επίπεδο αριθμών, να αποσπώνται εκτός ΕΡΤ στην ευρύτερη γενική κυβέρνηση, προφανώς σε βουλευτικά και υπουργικά γραφεία. Με λίγα λόγια, η ΕΡΤ και οι υπάλληλοι της
σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα μετά την ψήφιση της συγκεκριμένης τροπολογίας θα υπερασπίζονται το κυβερνητικό σας έργο. Αυτή είναι η αλήθεια, Υπουργέ. Θα δούμε τους υπαλλήλους της ΕΡΤ σε υπουργικά γραφεία να υπερασπίζονται, αρθρογραφώντας ή δημοσιογράφους, το κυβερνητικό σας έργο. Αυτά να τα βλέπει ο ελληνικός λαός. Πού τα βλέπει, τελείωσα, Πρόεδρε, τελείωσα, Πρόεδρε, και να συνειδητοποιεί το πόσο κακό έκανε στη χώρα ο λαϊκισμός και η δημαγωγία όταν την εμπιστεύτηκε. Ευχαριστώ πολύ. Το λόγο έχει